Καλησπέρα παιδιά, Σάββατο βράδυ και σκέφτηκα να κάνω ένα βίντεο που να έχω μία λίστα από αγαπημένες ταινίες. Συγκεκριμένη λίστα θα έχω ταινίες που θα έχουν σχέση με τη Μέση Ανατολή, είτε ταινίες που να διαδραματίζονται στη Μέση Ανατολή, σε αραβικές χώρες ή εκεί πέρα που είναι ο αραβικός κόσμος, είτε στο Ισραήλ, είτε ταινίες που να έχουν μέσα χαρακτήρες, πρωταγωνιστές που να έχουν να κάνουν με μουσουλμάνους και τέτοια Άραβες και τα λοιπά. Και σκέφτηκα να κάνω μια ωραία λίστα επειδή έχω πολλές ταινίες, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το είδος των ταινιών που έχουν να κάνουν με αυτόν τον κόσμο τον κοντινό αλλά και πολύ μακρινό, θεωρώ, με εμάς σαν πολιτισμό. Έχουν αυτά τα περίεργα τους που μου αρέσουν, αυτές τις παραδόσεις και όλα αυτά που είναι πολύ ενδιαφέρον, έτσι να τα χαζεύω, να τα βλέπω σε ταινίες. Είναι πολύ ενδιαφέρον κατά τη γνώμη μου. Έτσι έχω πολλές ταινίες που έχουν να κάνουν με τη Μέση Ανατολή και με το Παλαιστινιακό και τα λοιπά, που δείχνουν, ή με το Λίβανο, που δείχνουν και τις ιδιαιτερότητες που έχουν εκεί πέρα μεταξύ τους οι άνθρωποι και αυτά, και είναι πολύ ενδιαφέρον. Και έτσι έχω πολλές ταινίες τέτοιου είδους που μου αρέσουν πάρα πολύ και έχω φτιάξει και μια λίστα. Σκέφτηκα λοιπόν, είναι μια ωραία ιδέα να σας δείξω τις αγαπημένες μου ταινίες. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω ένα site, είναι ένα site που μπορείς να σημειώσεις ποιες ταινίες έχεις δει, μπορείς να σημειώσεις επάνω ποιες ταινίες είναι οι αγαπημένες σου, μπορείς να βρεις από άλλους χρήστες τις ταινίες που έχουν δει και είναι και ταινίες που είναι αγαπημένες τους, να τους κάνεις φίλους, να τους κάνεις follow, κάτι σαν social media στην ουσία, να φτιάξεις δικές σου λίστες με αγαπημένες ταινίες, να κάνεις follow και add άτομα και να δεις τις λίστες που έχουν φτιάξει, αν έχουν φτιάξει, που έχουν αναρτήσει, και λίστες γενικά να ψάξεις και πολλά πράγματα να κάνεις. Έχει πάρα πολλά, είναι πολύ ωραίο site, έχει πάρα πολύ ωραία ενδιαφέροντα χαρακτηριστικά το συγκεκριμένο site. Και εδώ πέρα έχω φτιάξει μια ωραία λίστα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω, πρέπει να είναι γύρω στις 17-18 ταινίες που έχω φτιάξει μια λίστα κι εγώ με τις αγαπημένες μου ταινίες που έχουν θεματολογία με τη Μέση Ανατολή και τα λοιπά. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε The Unknown Saint. Μην φαντάζεστε, έχω δει αρκετές ταινίες γενικά. Δεν είμαι πάρα πολύ συνεφίλ, υπό την έννοια ότι δεν έχω δει πάρα πολλές ταινίες και δεν είναι, ας πούμε, δεν θα έλεγα ότι είναι η αγαπημένη μου ασχολή να βλέπω ταινίες. Έχω δει αρκετές βέβαια, αλλά έχω δει αρκετές και γενικά εγώ αυτό που κάνω είναι ότι βλέπω ταινίες. Μπορεί να δω πολλές ταινίες και να δω ένα δεκάλεπτο ή να δω το τρέιλερ και με τη μία, ας πούμε, να το ψάξω και να δω ότι δεν μου αρέσει από την αρχή, το καταλαβαίνω, δεν με τραβάει η ταινία και να την αλλάξω. Συγγνώμη. Και με τις σειρές το ίδιο. Μπορεί να δω μια σειρά μισό επεισόδιο 10-15 λεπτά και να δω ότι δεν μου κάνει, να την αλλάξω. Δηλαδή δεν έχω τσεκάρει πάρα πολλές ταινίες, αλλά δεν έχω δει πολλές, γιατί δεν μου αρέσουν και εύκολα πολλά είδη ταινιών. Δηλαδή δεν μου αρέσουν καθόλου, να πω την αλήθεια, πολλά είδη ταινιών. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε, για να πατήσουμε τώρα εδώ πέρα που γίνει μισό λεπτό, γιατί και εγώ έχω να μπω στο τέτοιο πολύ. Εδώ πέρα έχω και άλλες λίστες. Λοιπόν, πρώτη ταινία The Unknown Saint. Μη φαντάζεστε, έχω δει παρόλο που έχω δει, ήθελα να πω, παρόλο που έχω δει όχι πάρα πολλές ταινίες, αλλά κάποιες και αρκετές, όχι πάρα πολλές, δεν θυμάμαι και εγώ πολλές φορές τα σενάρια, και τώρα που φτιάξω το βίντεο δεν θυμάμαι και άλλες τις ταινίες, απλά τις έχω αρχιοθετήσει. Εδώ πέρα είναι μια ωραία ταινία, θυμάμαι λίγο, που δείχνει έτσι, από ό,τι θυμάμαι λέγει εδώ πέρα το σενάριο, θυμάμαι σε ποια χώρα είναι, αλλά έτσι δείχνει και λίγο πιο πολύ διαδραματίζεται σε ένα χωριό, σε ένα αραβικό χωριό, και έχει να κάνει με ένα μύθο που πιστεύανε κτλ. Εδώ η επόμενη ταινία είναι, αυτή είναι μια, πραγματικά μου άρεσε αυτή, είναι, θυμάμαι, No Date, No Signature. Εδώ πέρα αυτή είναι αστυνομική ταινία πιο πολύ, δεν θα λέω το σενάριο και τα λοιπά σε όλες τις ταινίες, εντάξει, δεν θέλω να κρατήσει πάρα πολύ το βίντεο.
θα λέω, λοιπόν, αυτή είναι μια ταινία πολύ ωραία, στο Λίβανο, και έναν πόλεμο που έχει γίνει στο Λίβανο. Τώρα και εγώ δεν είμαι ιστορικός, δεν θυμάμαι, αλλά για έναν πόλεμο που γίνει στο Λίβανο θυμάμαι ότι είναι πολύ ωραία ταινία. Δηλαδή από αυτές, πιστεύω, ειδικά αυτή, από αυτές τις τρεις, πιστεύω θα είναι αυτή που μπορεί να αρέσει στους περισσότερους. Εν τω μεταξύ, αυτές τις ταινίες έχουν πολλούς τίτλους, έχουν στα αγγλικά, στα αραβικά, δηλαδή και σε site που βλέπεις ταινίες δωρεάν ή που κατεβάζεις και τα λοιπά, μπορεί να μην τη βρεις με τον ένα τίτλο, αλλά δεν μπορεί να το βρεις με τον άλλο τίτλο, με τον αγγλικό ή με τον αραβικό, ή μπορεί να έχουν και παραπάνω. Και στα ελληνικά μπορεί να έχουν βγάλει κάποιο τίτλο που μπορεί να το βρεις πιο εύκολα. Καμιά φορά μου έχει τύχει και αυτό. Εδώ πέρα για ένα τύπο που έμενε στο εξωτερικό και γύρισε τέλος πάντων στο Ισραήλ, και δείχνει έτσι, πιο πολύ δεν είναι το σενάριο, πιο πολύ είναι που βλέπεις εμένα μου αρέσει που παρατηρώ δηλαδή τις σχέσεις των ανθρώπων σε αυτές τις χώρες, που π.χ. πιο πολύ και στο θέμα Ισραήλ-Παλαιστίνη, που βλέπεις τις διαφορές με τις διακρίσεις, με τα τείχη, με τα checkpoint και αυτά, ξέρω εγώ, που έχουν προβλήματα και είναι καχύποπτοι όλοι με όλους και τα λοιπά. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Και αυτή είναι ωραία ταινιούλα, 5 σπασμένες κάμερες, 5 broken cameras. Εδώ πέρα είναι με 5 κάμερες, και που είναι αυτός ο τύπος που μένει, ξέρω εγώ, στα μέρη εκεί πέρα που είναι Παλαιστίνοι και έχουν προβλήματα, και διαδραματίζει διάφορα δράματα που έχουν εκεί πέρα με τις κάμερες, και κάθε κάμερα έχει και μια ιστορία. Πολύ ωραία ταινία και αυτή. Η 3000 Nights, Gaza Mon Amour, αυτή είναι έτσι λίγο ρομαντική, καλή ταινία. 200 μέτρα, αυτή είναι ταινία που μπορεί να αρέσει σε πολλούς, και εμένα μου άρεσε πολύ, δηλαδή είναι μία από τις, δεν τις έχω βάλει με τη σειρά τις ταινίες που μου αρέσουν, δηλαδή αυτή που μου άρεσε λιγότερο 17η και αυτή που μου άρεσε περισσότερο σαν πρώτη, αλλά αυτή πιστεύω είναι από τις πιο ωραίες, ναι. Εδώ πέρα είναι για ένα τύπο που έχει την οικογένειά του και η γυναίκα του και τα παιδιά του μένουν απέναντι έξω από το τείχος, που είναι νομίζω στη Γάζα ή στη Δυτική Όχθη, που εκεί πέρα που έχουν τείχος, δεν θυμάμαι, αλλά είναι τέλος πάντων σε μια περιοχή των Παλαιστινίων, από ό,τι θυμάμαι, που μένει η γυναίκα με τα παιδιά του, η οικογένειά του μένει στην Ισραηλινή μεριά, και αυτός μένει στην Παλαιστινιακή, και η δουλειά του είναι στην Ισραηλινή μεριά και μετακινείται. Και από ό,τι θυμάμαι αυτός βρίσκει κάποια καλή δουλειά και πάει να μετακινηθεί, αλλά το πούλμαν, το μεταφορικό του μέσο, κάτι γίνεται με το μεταφορικό μέσο και δεν μπορέσει και δεν προλαβαίνει να πάει στην καινούργια τη δουλειά, και να τον απολύσουν, και βρίσκει ένα λαθρέο ταξί σαν πουλμανάκι που παίρνει κρυφά Παλαιστίνιους και τους μεταφέρει κρυφά και παίρνει παραπάνω λεφτά, και εκεί πέρα συναντάει και κάτι άλλους και γίνεται ένα τρομερό μπέρδεμα, και ναι, είναι έτσι πολύ περιπετειώδης ταινία. Δεν είναι πολύ, εντάξει, βέβαια είναι λίγο δραματική, αλλά δεν θα έλεγα ότι είναι ιδιαίτερα δραματική. Έχει και κάποια πιο αστεία σημεία, εντάξει, περιπέτεια είναι πιο πολύ. Αυτή είναι μια πολύ ωραία ταινία, και αυτή είναι ωραία ταινιούλα. Ο γιος, ωραία ταινία. Φωτοκόπη, τώρα αυτή τη θυμάμαι πολύ. Τσεκάρετε, και αυτή πρέπει να είναι ωραία, δεν τη θυμάμαι τώρα. Σουάντ, Σέιλμαν, και αυτή τη θυμάμαι έτσι χαρακτηριστικά, που είναι με έναν Παλαιστίνιο που έχει μπει φυλακή και το συναντάνε οι δικές τους, και είναι έτσι δράμα. Holy Spider, και αυτή τη θυμάμαι. Αυτή είναι ωραία ταινία. Ο World War 3, ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος, είναι ωραία ταινία, και αυτή είναι στο Ιράν είναι αυτή η ταινία, που είναι κάποιος τύπος ο οποίος νομίζω ένας γέρος που δεν έχει και πολλά λεφτά, και παίζει σε μια ταινία που έχουν βγάλει στο Ιράν, που παίζουν στην ταινία ότι είναι ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, και ο τίτλος δηλαδή έτσι είναι ειρωνικός, δηλαδή ότι την κατάσταση που υπάρχει εκεί και εκεί στο Ιράν, που δεν είναι πολύ καλά όλα αυτά τα χρόνια, και δείχνει ορισμένα πράγματα
έχει στοιχεία κωμωδίας. Η συνωμοσία του Καΐρου, Cairo Conspiracy, ωραία ταινία για αυτή, πολύ διαφημισμένη βέβαια, είναι ψηλό mainstream, είναι πολύ διαφημισμένη αυτή η ταινία. Εντάξει, δεν ήταν τρομερή ταινία, ήταν από τις ωραίες ταινίες του πέρα της λίστας που τη θυμάμαι καλά, και αυτές τις δύο τη θυμάμαι πολύ καλά, πάρα πολύ. Αυτό εδώ είναι στην Αίγυπτο, ένας αστυνομικός προσπαθεί να λύσει μια δολοφονία μιας γυναίκας σε ένα ακριβό ξενοδοχείο, τις ημέρες που υπάρχει η Αραβική Άνοιξη στην Αίγυπτο. Εκεί πέρα τσι δείχνει ωραία τη ζωή τους, δηλαδή πως είναι εκεί, δηλαδή βέβαια χάλια, αλλά δείχνει έτσι πολύ ρεαλιστικά τη φάση εκεί, την κατάσταση εκεί πέρα στο μέρος αυτό. Γενικά είναι ωραία ταινία, και αυτή είναι πολύ ωραία ταινία, The Insult. Εδώ είναι με έναν χριστιανό που μένει στο Λίβανο, ο οποίος κάνουν από το Δήμο μια γενική, ένα σημάζεμα, μια ανακαίνιση στο Δήμο και έργα και τα λοιπά, ξέρω, τέλος που κάνουν στο Δήμο, και κάτι πειράζουν στην πολυκατοικία που είναι εκείνος, και εκείνος νευριάζει, γιατί επιπλέον εκεί πέρα που μένει αυτός είναι πολύ φανατικός χριστιανός και τα βάζει με τον εργολάβο που πήραξε κάτι στην πολυκατοικία του, στο κτίσμα του, και εκείνος τα βάζει περισσότερο μαζί του και νευριάζει πιο πολύ, γιατί ξέρει ότι ο εργολάβος είναι μουσουλμάνος, και το τραβάει πολύ στα άκρα. Έχει και λίγο στοιχεία κωμωδίας, είναι δραματική. Αυτές τις ταινίες πάνω κάτω είναι σαν οι περιπέτειες, είναι δραματικές και έχουν κάποια στοιχεία έτσι λίγο κωμικά, πιο πολύ δράμα είναι. Είναι ωραίες ταινίες. Τώρα δεν θυμάμαι, είχα δει και μια άλλη ταινία που δεν έχω βάλει στη λίστα, που μπορεί να είναι και καλύτερη που έχω δει. Και εδώ αυτή είναι ωραία ταινία. Αυτή είναι αυτή είναι στο Μεξικό, ναι, πολύ ωραία ταινία. Και αυτή είναι ενός γνωστού σεναριογράφου. Επί την ευκαιρία δηλαδή, άσχετα, αυτό δεν είναι βέβαια στη Μέση Ανατολή, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι, λέει, του Γκιγέρμο Ντελ Τόρο, είναι γνωστός δημιουργός, σεναριογράφος είναι. Ναι, αυτό είναι με κάποια παιδιά που έχουν μπλέξει σε μια πολύ χάλια περιοχή, σε μια πόλη του Μεξικό, πια του Γκουανταλαχάρα, δεν θυμάμαι ποια πόλη ήταν αυτή. Την έχω δει πρόσφατα βέβαια. Ναι, και του ενός παιδιού που έχουν κάτι σαν έτσι μεταξύ παρέας και συμμορίας πολύ μικρών παιδιών, σκοτώνουν τους γονείς του ενός παιδιού και μετά προσπαθούν να σκοτώσουν το καρτέλ και γίνονται κάτι ψηλοτρελά, αλλά είναι έτσι πολύ... έχει και μερικά σημεία που φαίνονται σαν φαντάσμα, που είχε έτσι και το φανταστικό μέσα, που δείχνει ότι τα πνεύματα των αδικοχαμένων συγγενών αυτών των άμυρων φτωχών παιδιών βάζουν το χεράκι τους και βοηθάνε τα παιδιά στο να ξεφύγουν και να αντιμετωπίσουν το τμήμα του καρτέλ, του καρτέλ των ναρκωτικών που τους κυνηγάει αυτών των παιδιών, γιατί αυτά τα παιδιά καταφέρουν, ας πούμε, από την παρέα και σκοτώνει σαν εκδίκηση ένα μέλος του καρτέλ που σκότωσε τους γονείς του, και μετά τους κυνηγάνε πάρα πολύ αυτά τα παιδιά και τα λοιπά. Είναι πολύ ωραία περιπέτεια. Είναι ωραία περιπέτεια και έχει ένα περίεργο, δηλαδή, ναι, το δείχνει, δηλαδή, ναι. Και από την αφίσα δηλαδή μπορεί να καταλάβεις, έχει και το φανταστικό λίγο μέσα, μια περίεργη αίσθηση που σου αφήνει μια πολύ πικρή εντύπωση, ένα αίσθημα πολύ πικρό δηλαδή για το τι συμβαίνει δηλαδή με αυτά τα παιδιά τόσο μικρά που είναι σε αυτόν τον κόσμο και τι αντιμετωπίζουν, δηλαδή εξωπραγματικά πράγματα. Είναι πολύ ωραία ταινία. Γι' αυτό τώρα δεν θυμάμαι την ταινία που έλεγα ότι από τις ταινίες που έχω βάλει στη λίστα μου δεν την έχω βάλει αυτή. Μια πολύ ωραία ταινία, τώρα δεν τη θυμάμαι. Αλλά δείτε ειδικά, να σας προτείνω, γιατί είναι και 17 ταινίες πια να δείτε, που πιστεύω ποια ταινία θα σας ξεπλήξει ιδιαίτερα. Είναι η προσβολή, το The Insult, αυτό με το Lebanon του 2009, τα 200 μέτρα. Ωραία ταινιούλα, συμπαθητική, είναι και το Gaza Mon Amour, αυτό εδώ πέρα είναι ωραία ταινία.
Και μετά μπορείτε να επιλέξετε από αυτές τις δύο, Cairo Conspiracy και The Nile Hilton Incident, Incident, όχι Accident, και το World War 3, είναι ωραία ταινία. Σε 5-6 ταινιούλες είναι πολύ ωραίες να δείτε. Και αυτή είναι ωραία ταινία. Τέλος πάντων θα σας αρέσουν, είναι πολύ ξεχωριστές ταινίες και θα αναλύσω σε βίντεο που θα κάνω αν κάνω για ταινίες και τα λοιπά. Είναι πολλά είδη ταινιών που δεν τα μπορώ καθόλου, δεν τα ανέχομαι να τα δω καθόλου, δεν μπορώ να τα δω καθόλου. Προτιμώ να μην τα δω καν, ούτε να τα χαζέψω. Αλλά αυτό το είδος ταινιών μου είναι πάρα πολύ αγαπημένο και πιστεύω έχει κάτι το διαφορετικό το πρωτότυπο. Ρεαλιστικές ταινίες, δηλαδή δείχνει εκεί πέρα την ομή πραγματικότητα, βλέπεις πράγματα, δεν είναι το ίδιο και το ίδιο το ψεύτικο το που δείχνει π.χ. αμερικάνικες ταινίες, το ψεύτικο δηλαδή το φαντασμαγορικό πάντα, αυτό που ξέρεις ότι δεν θα είναι ας πούμε έτσι, δείχνουν έτσι όπως είναι πράγματα οι περισσότερες από αυτές τις ταινίες. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Ευχαριστώ που το είδατε, μιλάμε στο επόμενο.